Γεια σας και έχω κάνει ένα survival για το κανάλι και θα είναι σειρά και έχουμε κάνει αυτό. Δεν το δείξα σε επεισόδιο, ξεχάστηκα. Και αυτό θα είναι το σπίτι μας. Σήμερα θα ολοκληρώσω το σπίτι και στη συνέχεια θα δούμε τι άλλο θα κάνουμε. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Αυτά γιατί τα κουβαλάω μαζί μου δεν ξέρω. Και κάπως έτσι θα γίνει το σπίτι. Αλλά όχι, δεν θα γίνει έτσι, λάθος. Όχι, έτσι θα μείνεις. Και αυτά είναι 3. Οπότε 4. Και τώρα είναι 1. Ωραία. Είναι έτσι πως το θέλω. Το κλείνω από εδώ. 1, 3. Και πάμε από εδώ. Και το κλείνουμε και από εδώ. Μάλλον θα βάλω αυτά για αρχή, γιατί δεν ξέρω τι άλλο να βάλω. Και θα συνεχίσουμε. Πάμε να το κάνουμε και από την άλλη καλύτερα. Ωραία. Και τώρα πάμε να κόψουμε λίγο ακάσια, επειδή δεν έχουμε κάτι άλλο. Από ό,τι φαίνεται δεν έχουμε κάτι άλλο, να δημιουργήσουμε. Και πάμε να κόψουμε και λίγο oak. Να κόψουμε και oak. Και αυτή άχνη την άκουγα και από προηγουμένως και δεν ξέρω τι είναι. Οπότε θα την παρατήσουμε. Την προσπερνάμε και συνεχίζουμε. Και λαγκαρό. Και λαγκαρό. Και από εδώ μπορεί να σποναρά. Όχι. Λίγο πιο εκεί σποναρά. Ναι, λίγο πιο εκεί σποναρά. Ωραία. Νόμιζα ότι ήμουν στο σπον. Ναι. Μια χαρά. Ευτυχώς. Να κάπου προς τα εκεί μπορεί να σπονάρω. Και σπράμε και αυτό. Πόσο βαρετό να σπάς ξύλο. Βαριέσαι να σπάς ξύλο. Και από ό,τι καταλάβατε είμαι λίγο άρρωστος. Αλλά αυτό δεν με πειράζει. Γιατί δεν είμαι εντελώς επιρρετό και τέτοια. Οπότε με μια χαρά. Και αφού θα χτίσουμε το σπίτι θα κλείσω το βιντεάκι. Δεν μπορώ να, μάλλον δεν θα το κάνω ολόκληρο το σπίτι, επειδή εντάξει θα με πάρει πολλή ώρα και δεν θα έχω χρόνο για άλλα βιντεάκια. Οπότε να ξέρετε, θα χτίσω αυτό, έχω κόλλο, ωραία. Θα χτίσω λίγο κάποια μεριά του σπιτιού και μετά θα το σταματήσω. Οπότε σε λίγο, ξέρετε, μπορεί λίγο πιο μετά από τις... Καλά, κάτι δικά μου. Λέω κάτι δικά μου τώρα. Ένα χαζομάρα, όχι δεν έκανα εδώ χαζομάρα. Και προχωράμε και πάμε. Σκεπή δεν μπορώ να κάνω γιατί θα μου βγει πολύ και θα συνεχίσουμε τη σκεπή την άλλη φορά. Και αυτό είναι το σπίτι και νυχτώνω, οπότε πάω να κοιμηθώ λίγο. Και κοιμόμαστε, you can sleep at night λέει. Δεν είναι night, πλάκα κάνεις night είναι. Night είναι. Είναι night, μη με κάνεις, άντε. Ωραία. Και αφού βάλουμε αυτά πάμε να βάλουμε την κολόνα. Ενώ βασικά θα βάζω να καίγεται το sound. Για να έχουμε και glass που θα μας χρησιμεύσουν. Σκεπή σε άλλο part. Μάλλον σε άλλο. Ωραία. Συνεχίζουμε και από εδώ. Αυτό το έχω κάνει. Ευτυχώς. Ωραία. Εντάξει, αρκετό βγήκε. Νομίζω ότι θα χρειαστούν και κάτι άλλο. Και
και δεν έχω κόλλη μέσα. Πω, άργησα. Ενώ θα χρειαστούμε 4, 8. Εντάξει, θα δούμε. Θα κάνουμε κάποιες βόλτες. Δυστυχώς δεν είχε blacksmith. Δεν είχε blacksmith για να έχουμε κάτι. Να έχουμε iron πράγματα μάλλον, προφανώς. Αλλά εντάξει. Δεν πειράζει. Το σπίτι εντάξει, δεν έχει κάτι διαφορετικό, αλλά ωραία, σπίτι είναι. Δεν είναι ωραίο, το ξέρω, αλλά δεν πειράζει. Αυτό θα κρατήσουμε για στιγμή. Και εδώ θα μπει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 8 από εδώ και 8 και από εκεί. Εντάξει, μας ξοδέψαμε. Θα χτίσω λίγο το πολύ. Εδώ θα χτίσουμε. Βάζουμε τα glass, τα οποία θα είναι έτσι και μας θα είναι και από εδώ. Οπότε θα χρειαστούμε 8 και από εδώ. Περιμένετε λίγο. Και πάω να βάλω το glass να τελειώνω. Ναι, τελειώνει. Άντε, ένα. Και τελειώσαμε. Και μάλλον εδώ τελειώνει το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε.